Καλημέρα παιδες, παίζουμε στον άλλο Craft αν θυμάσαι, επεισόδιο 5. Στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε μάσει 12 διαμάντια. Δεν βρήκαμε obsidian για να κάνουμε enchant table, για να γίνουμε μάγια, αλλά θα αφήσουμε τα διαμάντια εδώ. Εδώ πέρα το iron μας. Και τώρα δεν ξέρω τι θα κάνουμε, θα πάμε μάλλον στο εκείνο το spawn που είχαμε βρει κατά την αρχή, που ήμουν εκτός κάμερας, ήταν κατά εκεί κάπου. Θα να σκοτώσουμε κάποιο σκέλετον, εδώ κάτω ήταν νομίζω. Σε ένα cave ήταν κάπου, δεν έκρατες πολύ ώρα το επεισόδιο. Να εδώ. Τι σας έχω κάνει? Έλα έξω. Θα κάνουμε μισή ώρα να σκοτώσουμε το spawn. Κάποιος καίγεται. Δεν έχουμε φαγητό. Εκείνο το σπίτι μας εδώ πέρα να σου πω. Ένα χύτημα what the fuck. Πρέπει να πάμε να βρούμε τα πράγματα μας. Θα πεθάνουμε πολλές ώρες μάλλον. Θα χάσουμε πολλές ώρες είπα. Πιο και ένα κέβικι. Δεν το είχα δει αυτό εκεί. Έχει ακόμα λίγο σκέλετον. Θέλω να τα πάρω τα πράγματά μου και παίζει να έχουν εξαφανιστεί.
Δεν ξέρω που έχω πεθάνει. Κάπου εδώ έξω νομίζω πεθάνει. Όχι, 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 σκέλετον, όχι, όχι. Γαμώ τα τσες μου. Γαμώ τα τσες μου. Αυτό έχω να πω μόνο. Αν πάω το sword μου τον έχω αυτήν το σκέλετον. Το θέμα είναι ότι δεν χάνει. Μισό χάρτη. Πού είναι ο άλλος? Αν ανοίξω το chat θα δείτε πόσες φορές με έχουν σκοτώσει. Από βλακίες κιόλας. Εξαφανίστηκαν. Δεν ανοίγει λέει το τέτοιο. Σκότσε και ένα σκαλί να το πω. Άντε κι αυτός, πάμε τα πράγματα που σπούν. Τώρα που έβλεπα ένα Mickey Mouse, ήταν το... με κάτι χειρολάκια, είπε ένας καχαρίας ποτέ να μην τα παρατάς. Diamondcella! Μπορώ να φτιάξω άλογο. Πού? Παιδιά, αυτό είναι πολύ κοροφαρδία για Diamondcella. Και Golden Apple και Bones. Αυτό είναι το cool. Παιδιά, το είδατε και μόνοι σας, Diamondcella. Εγώ θυμάμαι πως γινόταν, εσείς θυμάστε? Πρέπει να φτιάξουμε πάντως ένα Diamond Sword. Κάπου είχα δει ένα άλογο σου με. Για να δεν βρούμε. Και βρήκαμε και πόσα. OMG fuck φίλε. Το άλογο θα... εσύ... Όπα, συγγνώμη, sorry. Οκ. Όπα, συγγνώμη. Φτιάξουμε και ένα κουτί έτσι.
Είχε πει ο αδερφός μου ότι είχε βρει Diamond Shell και εγώ νόμιζα ότι πανοπλία για τα άλογα και νόμιζα εγώ ότι ήταν secret. Και να πω τώρα εγώ ότι βρήκα Diamond Shell κι εγώ. Λίγο ας πούμε το άλογο μου σκοτώνει. Λοιπόν, πάω να αφήσουμε τα πράγματα μέσα στο chest. Να κοιμηθούμε πες. Έχει πάρει 10 λεπτά το βίντεο. Και είναι πόσα βέλη έχω, 8. Έχω και φλίτ. Το μόνο που δεν βρήκαμε ήταν λάπης. Έχω 11 βέλη, 3 bow, 2, φτιάξουμε ένα καλό bow, ένα bow, feather πόσο έχω, πόσα πάει βέλη θα φτιάξω. 6x4, 24 βέλη φτιάχνω, 39 βέλη, 4 bow. Να φτιάξω και ένα καλάμι λέτε. Ναι, να φτιάξω και ένα καλάμι. Καλάμι. Μου λείπει ένα στίκλε. Στο επόμενο επεισόδιο θα ασχοληθούμε πιο πολύ με το wood γιατί μας τελειώνει. Ένα καλάμι θα φτιάξω. Και έχουμε και εδώ πέρα. Έχουμε πολλά εδώ. Θα ψαρέψουμε και εδώ πέρα. Μπορούμε να βγάλουμε. Δεν βλέπω τίποτα. Ένα αφήσω. Είναι λίγο βαρετό να ψαρεύεις. Αλλά εντάξει. Για αν βγάζεις κανένα καλάμι. Είδατε ψέμα. Και εδώ έχει πάρει το βίντεο 14 λεπτά.